πολύ τον κύριο Ταυρή Γιώργο, βουλευτή Αχαΐας, υπεύθυνο του τομέα και βουλευτικής ευθύνης Εθνικής Άμυνας. Φίλες και φίλοι, αγαπητέ Πρόεδρε, δυστυχώς ο κύριος καθηγητής, ο κύριος Ζουράρης, έφυγε. Πιστεύουμε σε αυτή την αίθουσα, μετά από αυτά που ακούσαμε από τον Πρόεδρό μας, από τη Χρυσούλα τη Γιαταγάνα, από την καθηγήτρια, την κυρία Ξουλίδου, από τον Γιώργο τον Βλάχο, από τον Τέρενς τον Κουίκ, ότι ένας λαός, όπως μας λέει ο καθηγητής και μας διόρθωσε, που μιλάει αυτή τη γλώσσα, μπορεί να νικηθεί? Το πιστεύετε? Πιστεύω πως όχι. Πιστεύετε ότι αυτή η χώρα, αυτό το έθνος, που όπως η Σταυρούλα είπε, όπλα της έχει το κομπολόι, το κομποσκίνι και τους στίχους του Ελίτη, τους στίχους του Παλαμά και των άλλων μεγάλων του πνεύματος, μπορεί να σκύβει το γόνι σε όποια κυρία Μέρκελ? Όχι βέβαια. Πιστεύουμε ότι ένα έθνος που καμαρώνει, όπως είπα και στη Λάρισα, Πρόεδρε, όταν συναντιέται με την απόλυτη ομορφιά που βλέπει τα παιδιά του να χορεύουν παραδοσιακούς χορούς, ντυμένα είτε με τις στολές του Πόντου, είτε με τις νησιώτικες, είτε με τις κριτικές, και να χορεύει ή Πεντοζάλη ή Κότσαρη, ότι μπορεί να έρθει η κυρία Μέρκελ και να μας υποδουλώσει? Όχι βέβαια. Κύριε Πρόεδρε, για να σας απαντήσω στη θεματολογία της ημέρας, τι αμυντικό δόγμα πρέπει να έχει η χώρα, όπως βγήκε από την καρδιά σας, πρέπει να υπάρχει χώρα. Πρέπει να έχουμε χώρα. Και ας είμαστε κομμουνιστές όπως αυτοπροσδιορίζεται ο κύριος Ζουράρης, δεξιοί όπως αυτοπροσδιοριζόμαστε εμείς, κεντρώοι, πασόκοι κτλ. Πρέπει να υπάρχει χώρα, πατρίδα. Αυτό μην το ξεχάσει κανείς. Έχουμε δικαίωμα στη διαφορά, στο λάθος, στο να μαλώνουμε πολιτικά με τον αδερφό μας. Δεν έχουμε δικαίωμα όμως να απολέσουμε την πατρίδα μας. Και η πατρίδα, ιδιαίτερα η Ελλάδα, δεν είναι, όπως είπε ο κύριος Βλάχος, το νερό της μόνο το μοναδικό ή το βουνό της είτε το νησί της. Είναι αυτό το πνευματικό μέγεθος, αυτό το φως του κόσμου. Είναι αυτό που έβγαλε μυαλά σαν και τελικά κτίσανε την Ακρόπολη που λέω εγώ, που βλέπει κανείς το μάρμαρο να χορεύει με το φως. Η Ελλάδα λοιπόν τη βλέπει, είναι και τη βλέπει κανείς στη σημαία, που ο γίγαντας με το πύληνο μυαλό νόμιζε ότι μπορεί να ασκηθεί πολιτική, εξωτερική ή αμυντική, αν τη σημαία την έπαιρνε ο άνεμος και πήγαινε στο πέλαγο. Αυτοί οι άνθρωποι που κυβέρνησαν τελευταία στη χώρα δεν έχουν αντιληφθεί ότι η σημαία είναι χαραγμένη στο μυαλό και στην ψυχή του Έλληνα αεροπόρου. Είναι χαραγμένη στην ψυχή και στο μυαλό
του απλού αγρότη που είναι στο Τριεθνές, που ζει στη Γάβδο, που ζει στην Άξο, ημών των απλών ανθρώπων που κανένας άνεμος δεν μπορεί να την πάρει. Για να κάνω την πρότασή μου, αγαπητοί φίλοι και αγαπητέ Πρόεδρε, θα πρέπει βέβαια να λύσουμε κι άλλο ένα θέμα. Ποια Ελλάδα θέλουμε μέσα στην Ευρώπη? Χαίρομαι κάθε φορά που σας ακούω να λέτε φτάνει πια ο φεντεραλισμός του κ. Μπάκαλου. Θέλουμε να είμαστε, όπως έλεγε ο έμεινος Χριστόδουλος, μια μάζα, ένας κοιμάς που πάει η νέα τάξη πραγμάτων να μας λιώσει. Ποια είναι η αποστολή μας στην Ευρώπη και στον κόσμο? Η αποστολή της Ελλάδος στον κόσμο και στην Ευρώπη είναι να συνεχίζει αυτό που φαίνεται και τα ακούσατε από όλους τους προλαλήσαντες ομιλητές που κάναν αναφορές στην ιστορία. Είδατε όταν σας μίλαγε Ξουλίδου, ήταν όταν σας μίλαγε για τα Γάνα, ο πρόεδρος, ο κύριος Ζουράρης, αντλούσαν ιστορία. Αυτή είναι η Ελλάδα, τα μάρμαρά της, το φως, ο πολιτισμός της, το θέατρό της και πάνω απ' όλα η γλώσσα της. Κύριε Πρόεδρε, σε μάκρο, για να φτιάξουμε αμυντική πολιτική πρέπει να φτιάξουμε σχολιά. Το σχολείο πρέπει να είναι στο καλύτερο μέρος κάθε χωριού και κάθε πόλης. Να έχει κτίσμα και να έχει όψη σαν το σχολείο που τελικά βάλανε τους αργαλιούς που είναι στην Ορέχοβα. Βγάλαν τα παιδιά και βάλανε αργαλιούς. Να είναι σαν το σχολείο που περπατάγαμε προχτές στην Καβάλα και το βλέπαμε απέναντί μας. Να είναι σαν το σχολείο της Χίου, τα πανεπιστήμια να είναι νεοκλασικά, σαν αυτά που περνάμε την πανεπιστήμια και δεν τα βλέπουμε. Να είναι σαν αυτά ακόμα που ζηλεύοντας με την καλή έννοια υποθέτω ο πλανητάρχης δέχεται και φωτογραφίζεται με τους επισήμους μπροστά στο τζάκι που στείνεται με ιονικούς κύονες. Προσέχτε τη φωτογραφία να δείτε. Το πρώτο λοιπόν που απαιτείται είναι να φτιάξουμε σχολιά. Εκεί μέσα, στο δημοτικό και στο γυμνάσιο, θα φτιαχτεί το πραγματικό κάστρο, θα σφυριλατηθεί η ψυχή της αμυντικής πολιτικής της χώρας. Εκεί θα καταλάβει το Ελληνόπουλο ότι δεν υπάρχουν Σκόπια. Εκεί θα καταλάβει το Ελληνόπουλο τι σημαίνει σημαία. Εκεί θα καταλάβει ότι ο πολιτικός έχει σκοπό να διακονεί και όχι να τα τρώει. Εκεί μέσα στο σχολείο θα καταλάβει ο πολιτικός και ο Έλληνας και ο κάθε ένας από εμάς ότι κι αν πάρουμε 400 καινούρια αεροπλάνα ή 500 τάνκς ή 100 καράβια, όλα αυτά είναι χαρτιά στον άνεμο. Εάν δεν υπάρχει ψυχή, εάν δεν υπάρχει η πίστη στην πατρίδα, δεν υπάρχει αμυντική πολιτική χωρίς την πίστη στη χώρα. Όλα τα υπόλοιπα, και τα έχουμε ζήσει κύριε Πρόεδρε, ήταν εκ του πονηρού. Ήταν για να δημιουργούν Τσοχατζόπουλους. Ήταν για να δημιουργούν πρωθυπουργούς που κάνουν τώρα ότι δεν καταλαβαίνουν και είναι στην άκρη. Προχτές ήμουν με τον αγαπητό τον Τέρενς τον Κουίκ στην Κρήτη. Πήγαμε να τιμήσουμε μια ημερίδα συνανθρώπου μας που μίλησε για τα ήμια, κύριε Πρόεδρε. Μια χώρα με καταπληκτική στρατιωτική μηχανή τον καιρό εκείνο, είχαμε και αεροπλάνα, χωρίς τα σημερινά προβλήματα, είχαμε και τάνκς, είχαμε τα πάντα. Υπέστη μια ήττα γκριζαρίσματος στην αμυντική της πολιτική και δεν είναι λόγια δικά μου, είναι τα λόγια στο βιβλίο που έχετε δίπλα σας εκεί, του τότε υφυπουργού του κυρίου Κουρί. Διότι
Ο τουρκικός παράγων που άρχισε από πολύ πριν να ασκεί πολιτική με γκριζαρίσματα, με χάρτες, με ανακοινώσεις κτλ, με πλοία που προσάραζαν στην Ανατολική Ημαία, γνωμάτευσε, λέει ο κύριος Κουρής, ότι η πολιτική ηγεσία της χώρας δεν θα είχε το σθένος να αντιδράσει. Αυτό είναι και το κριτήριο. Κανένα, κύριε Πρόεδρε, αεροπλανοφόρο, καμιά μάζα αεροσκαφών ή τεθωρακισμένων, χωρίς τεθωρακισμένη ψυχή και πίστη, δεν μπορεί να αποδώσει αμυντική πολιτική. Και έρχομαι στην παρούσα φάση. Το οικονομικό εργαλείο της χώρας το στήσανε και η χώρα επολύθη. Έχουμε το δεύτερο εργαλείο με το οποίο ασκείται η πολιτική και πρέπει να υλοποιούνται οι αμυντικοί σκοποί της χώρας. Το στρατιωτικό εργαλείο. Επιχειρείται step by step, σιγά σιγά, να απαξιώσουν τα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων. Πάνω απ' όλα όμως, πάνε να απαξιώσουν το λαό. Να τσακίσουν τη μεσαία τάξη. Να τσακίσουν το φρόνημα του Έλληνα πολίτη. Γιατί αν ο Έλληνας αξιωματικός ή υπαξιωματικός ή το στέλεχος δεν στηρίζεται, δεν νιώθει πίσω του μια κοινωνία γερή που να είναι στην ίδια κατεύθυνση πίσης με αυτόν, είναι ανίκανη, δεν μπορεί να κάνει τίποτε. Προσπαθούν λοιπόν, αφού καταστρέψανε το οικονομικό εργαλείο, να πάνε και στο στρατιωτικό. Ταυτόχρονα, σε σχέση με την εξωτερική πολιτική, κινούνται στην ίδια κατεύθυνση που ανέφερε Στέρενς και διαλύουν και το διπλωματικό σώμα. Και η ερώτηση που γίνεται είναι μία. Χωρίς οικονομικό εργαλείο, χωρίς στρατιωτικό εργαλείο, χωρίς διπλωματικό εργαλείο, μπορεί να σταθεί αυτό το κράτος, αυτό το έθνος? Όχι, δεν μπορεί. Και επειδή δεν είμαστε εδώ για να κάνουμε μόνο διαπιστώσεις και πάντα τα κανάλια, όπως είπε ο Γιώργος ο Βλάχος, κινούνται και εσείς τι θα κάνετε, πού θα βρείτε τα λεφτά? Παρονομαστής. Ποια είναι η λύση? Η λύση, κύριε Πρόεδρε, η πρώτη είναι αυτή που είπατε. Εθνικό απελευθερωτικό μέτωπο. Να πάρουμε, αγαπητοί φίλες και φίλοι, την εξουσία. Αν δεν πάρουμε την εξουσία από αυτούς τους φαύλους, καμία λύση, όσο όμορφη κι αν είναι, δεν μπορεί να υλοποιηθεί. Φύγετε λοιπόν μετά από εδώ, πόρτα-πόρτα όπως λέω, για να κάνουμε την ανατροπή. Αφήστε τα παλιά. Είναι ο κύριος Ζουράρης κομμουνιστής και ο Νταβρής δεξιός. Αφήστε τα. Πηγαίνετε να βρείτε αυτόν που πιστεύει στην πατρίδα. Να τον εντάξουμε. Να τον εντάξουμε στον αγώνα μαζί μας. Θα τα βρούμε τα λεφτά. Μην πάμε στην περιοχή Παπανδρέου. Μπορούμε να τα βρούμε. Το είπε ο κύριος Βλάχος. Εμείς οι στρατιωτικοί και οι υπόλοιποι συνταξιούχοι έχουν καταλάβει, κύριε Πρόεδρε, ότι η χώρα, και με απόφαση του ΣΤΕ μάλιστα, ότι είναι σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Για τους φοροκλέφτες όμως δεν υπάρχει κατάσταση έκτακτης ανάγκης. 0 είναι ο προϋπολογισμός φέτος. 0. Για αυτούς δεν υπάρχει χώρα, δεν υπάρχει βάρος και ξέρετε όλοι γιατί. Γιατί οι ίδιοι κλέψανε τη χώρα. Να φέρουν λοιπόν, όπως λέει ο κ. Βλάχος, τα κλεμμένα πίσω, μπορούν 48 ώρες χρειάζονται με πέντραμα τις βάσεις δεδομένων από την Τράπεζα της Ελλάδος και τότε όλα θα λυθούνε. Κύριε Πρόεδρε, κλείνω. Είμαστε μαζί. Είμαστε όλοι μαζί. Το καταλαβαίνετε όταν μας ακούτε, όπως καταλαβαίνουμε κι εμείς όταν σας ακούμε. Ο παλμός στην ομιλία του Τέρενς, της Χρυσούλας, η δική σας, όλων των φίλων, νομίζω ότι δίνει το στίγμα. Αγαπητοί φίλοι, 10 μπορεί κανείς να μας πάρει αυτό το μοναδικό διαμάντι
και τη χώρα σαν χώρα η ίδια, αλλά πάνω απ' όλα δεν μπορεί κανείς να δημιουργήσει τέτοια ιστορία, τέτοιο πολιτισμό, γιατί μιλάμε αυτή τη γλώσσα. Είμαστε Έλληνες, θα παραμείνουμε, ανήκουμε σε εμάς, όπως είπε ο Τέρενς, και πάνω απ' όλα αποτελούμε το φως του κόσμου. Αποτελούμε ό,τι είναι πνευματικό και καταξιώνει την ανθρώπινη φύση. Λοιπόν, διακονία ως πολιτική και εσείς πόρτα-πόρτα στον κάθε φίλο για να τον έχουμε σύμμαχο και συμμαχητή μαζί μας. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ.